πώς μαθαίνεις ελληνικά? Η απάντησή σου λέει περισσότερα για σένα από όσα νομίζεις. Και δεν το λέω μόνο εγώ, το λέει και η επιστήμη. Ο τρόπος που προτιμάς να μαθαίνεις δεν είναι τυχαίος. Συνδέεται άμεσα με την προσωπικότητά σου. Υπάρχει ένα μοντέλο που λέγεται Big Five, το χρησιμοποίησαν δεκάδες έρευνες γλωσσομάθειας και κάθε φορά τα αποτελέσματα λένε το ίδιο πράγμα. Ο τρόπος που προτιμάς να μαθαίνεις δεν σημαίνει ότι είναι και ο πιο αποδοτικός, είναι απλά η προτίμησή σου. Και αυτή η προτίμηση λέει τα πάντα για σένα. Σήμερα θα προσπαθήσω να σε διαβάσω και να σου δείξω τι σε βοηθάει και τι σε κρατάει πίσω για να μάθεις ελληνικά με βάση την προσωπικότητά σου. Γράψε μου στα σχόλια αν το πέτυχα και κάνε εγγραφή αν αγαπάς την ελληνική γλώσσα και την μαθαίνεις με κάθε τρόπο. Είμαι η Αλεξάνδρα και σήμερα θα προσπαθήσω να μπω μέσα στο μυαλό σου. Θες αρχή, μέση και τέλος. Καθαρές σημειώσεις, οργάνωση. Ξεκινάς από τα βασικά και σιγά σιγά προχωράς παρακάτω. Γι' αυτό προτιμάς τα βιβλία και τα δομημένα μαθήματα. Πριν ανοίξεις το στόμα σου, σκέφτεσαι ποια είναι η σωστή λέξη, ποιος είναι ο σωστός χρόνος. Δεν μπορείς να μου κρυφτείς, οι μελέτες λένε τα πάντα για σένα. Οι ψυχολόγοι θα έλεγαν ότι έχεις πολύ υψηλή ευσυνειδησία. Είσαι λοιπόν μεθοδικός, συνεπής, οργανωμένος. Το πλεονέκτημά σου, χτίζεις αργά μεν, αλλά σταθερά. Μπορεί να αργήσεις να μιλήσεις στην πράξη, αλλά όταν το κάνεις θα το κάνεις σωστά. Πρόσεχε όμως, έρευνες στη γλωσσολογία έχουν δείξει ότι η τελειομανία στη γλωσσομάθεια δεν βοηθάει. Αντίθετα, συνδέεται με περισσότερο άγχος και μειωμένη απόδοση στον προφορικό λόγο, ακόμη και σε μαθητές με εξαιρετική γνώση της γραμματικής. Η πραγματική γλώσσα εκεί έξω δεν έχει κεφάλαια, είναι χαοτική. Και όσο περιμένεις να νιώσεις 100% έτοιμος, αναβάλεις το μόνο πράγμα που μπορεί να σε πάει μπροστά, την επικοινωνία. Για σένα η γλώσσα δεν είναι απλά λέξεις, είναι κώδικας. Θέλεις να ξέρεις πώς δουλεύει. Στο μυαλό σου όλα πρέπει να βγάζουν νόημα. Σου αρέσει να συγκρίνεις τις λέξεις με τη γλώσσα σου και να ψάχνεις για μοτίβα. Και την ώρα που μιλάς, υπολογίζεις, μεταφράζεις. Είσαι αναλυτικός, παρατηρητικός, ακριβής. Δεν πείθεσαι εύκολα. Θέλεις αποδείξεις. Και αυτή η νοητική περιέργεια είναι το μεγαλύτερό σου πλεονέκτημα. Γιατί όταν καταλαβαίνεις τη γλώσσα, την καταλαβαίνεις σε βάθος. Και επειδή ξέρεις το γιατί, η γνώση σου μένει. Αλλά στην πράξη σκέφτεσαι πριν μιλήσεις, σκέφτεσαι πολύ, αναλύεις, μεταφράζεις, καθυστερείς. Η γλώσσα δεν είναι πάντα λογική, είναι συνήθεια, είναι συναίσθημα και δεν εξηγούνται όλα. Απελευθερώσου. Εδώ τα πράγματα αλλάζουν εντελώς. Θες να παραγγείλεις την ταβέρνα, να κάνεις αστεία με τον περιπτερά, να νιώσεις την ενέργεια της παρέας. Γι' αυτό δεν ανοίγεις βιβλία,
ανοίγεις τα αυτιά σου. Μαθαίνεις από τα τραγούδια, από τις σειρές ή από τις κουβέντες στο δρόμο. Δεν σε νοιάζει αν η κατάληξη είναι σωστή. Σε νοιάζει να πεις ένα τσίπουρο παρακαλώ και να σε καταλάβουν. Δεν φοβάσαι να κάνεις λάθη και αυτό είναι δύναμη. Έρευνες έδειξαν ότι η εξωστρέφεια, το να είσαι δηλαδή ανοιχτός, κοινωνικός, αυθόρμητος, επιταχύνει σημαντικά την ανάπτυξη του προφορικού λόγου. Το υπερόπλο σου, μιλάς από την πρώτη μέρα, επικοινωνείς. Αλλά εδώ είναι η παγίδα. Σου φαίνεται ότι προχωράς, αλλά στην πραγματικότητα παραμένεις στο ίδιο επίπεδο. Για να δεις αληθινή πρόοδο χρειάζεσαι δομή. Γιατί όταν η πορεία σου έχει ξεκάθαρη διαδρομή, τότε βελτιώνεσαι. Αν ανήκεις εδώ, μπορεί να μην έχεις ούτε ένα βιβλίο. Έχεις όμως όλο τον κόσμο στην οθόνη σου. Εφαρμογές, πλατφόρμες, τεχνητή νοημοσύνη. Για σένα η γλώσσα δεν είναι κάτι που μελετάς, είναι κάτι που καταναλώνεις. Εδώ σε έχω. Είσαι πρακτικός, ευέλικτος, αυτόνομος. Η επιστήμη λέει ότι η έκθεση στη γλώσσα, δηλαδή το να την ακούς και να την βλέπεις σε πραγματικά context, είναι ένας από τους πιο αποδοτικούς τρόπους μάθησης. Το πλεονέκτημά σου είναι ότι έχεις πρόσβαση στα πάντα, αλλά θα σου πω που υστερείς. Έρευνες στη γνωστική ψυχολογία έδειξαν ότι η εργαζόμενη μνήμη, αυτή δηλαδή που επεξεργάζεται τις νέες πληροφορίες, χρειάζεται χρόνο και συγκέντρωση για να αφομοιώσει τη γνώση. Όταν πηδάς από app σε app, από reel σε reel, η πληροφορία έρχεται αλλά δεν σου μένει. Και όταν πρέπει να μιλήσεις στην πραγματική ζωή, δεν μπορείς να πατήσεις pause. Μπορεί να ξέρεις πολλές λέξεις στα apps, αλλά όταν βρεθείς απέναντι σε έναν άνθρωπο, παγώνεις. Γιατί η γλώσσα είναι αντίδραση και αυτό δεν σου το μαθαίνει καμία εφαρμογή. Για σένα τα ελληνικά δεν είναι απλά μία ξένη γλώσσα, είναι μία πύλη προς το πάθος σου. Ίσως αγαπάς την ελληνική ιστορία και τη φιλοσοφία, ίσως ερωτεύτηκες στην Ελλάδα σε ένα ταξίδι ή σε οδήγησαν εδώ οι δεσμοί της οικογένειας. Αν η κουβέντα αγγίξει το πάθος σου, εκεί δεν σε πιάνει κανείς. Είσαι ιδεαλιστής, ένας άνθρωπος με βάθος και αίσθηση καθήκοντος. Το υπερόπλο σου, το κίνητρο. Δεν μιλάς απλά ελληνικά, εκφράζεις τον εαυτό σου. Και όταν κάτι έχει νόημα για σένα, το μαθαίνεις πιο γρήγορα, πιο ουσιαστικά, πιο βαθιά. Αλλά εδώ είναι η παγίδα. Η επιλεκτικότητα. Επειδή εστιάζεις μόνο σε αυτό που σε καίει, η γλώσσα σου μπορεί να γίνει μονόπλευρη. Οι ερευνητές το ονομάζουν Domain Specific Fluency. Η γλώσσα όμως είναι και αυθορμητισμός. Μην κρατάς την πύλη σου ανοιχτή μόνο για το πάθος σου. Άνοιξέ την και για την αληθινή ζωή. Λοιπόν, έπεσα μέσα. Σε ποιον από τους 5 τύπους αναγνώρισες τον εαυτό σου?
ή μήπως είσαι λίγο από όλους? Αυτό που έχει σημασία είναι να ξέρεις τα δυνατά σου σημεία αλλά και πού κολλάς. Γιατί μόνο όταν το καταλάβεις μπορείς να το ξεπεράσεις. Δεν χρειάζεται να τα ξέρεις όλα. Το σημαντικό είναι να μιλάς, να δοκιμάζεις, να κάνεις λάθη και να γελάς με αυτά. Γιατί κάθε φορά που χρησιμοποιείς την ελληνική γλώσσα γίνεται λίγο περισσότερο δική σου. Η καλύτερη στιγμή για να μιλήσεις ελληνικά ήταν χρόνια πριν. Η επόμενη καλύτερη είναι τώρα. Σε περιμένω.